θα σας πω για κάτι παιχνίδια, όχι παιχνίδια, κάτι σειρές που θα αλλάξω στο κανάλι μου. Πρώτα απ' όλα το Minecraft, τη σειρά στο Minecraft που έκανα στο δεύτερο μου βίντεο, δεν θα ξανακάνω, γιατί έπαιζα λίγο και προσπαθούσα να κάνω βίντεο και δεν είχε πολύ storage στο iPhone μου. Και γι' αυτό ήβραμε ένα webcam που έχω στο σπίτι μου, αλλά προσπαθούμε τώρα να δούμε αν τέλος δουλεύει και χάλασε και να τη δούμε, να τη σάσουμε. Και το δεύτερο series που μπορεί να χαλάσει είναι το career mode με την Burnley. Μπορεί να βρω κάτι άλλο για να σας κάνω, για να σας δείχνω στο FIFA, αυτός που το series μαζί με τον Eriksen. Εντάξει, κάτι άλλο όταν είναι να βγει, όταν το FIFA 18 είναι να κάνω και τζαμέ βίντεος, μπορεί να κάνουμε ένα Road to Glory, αλλά μην μου λαλείτε να παίρνω στο Weekend League, γιατί είναι λίγο δύσκολο, γιατί δεν είμαι και πολύ καλός παίχτης. Αλλά αυτά για αυτό το βίντεο. Κάντε like, κάντε subscribe για να ενημερώνεστε για το κανάλι. Ήμουν ο Cypriot Gamer 11 και θα σας δω την επόμενη φορά με ένα καινούριο βίντεο. Γεια σας!